πύρεγο, θέλει και ρολόι. Πούσουν στη μάνα σου εψόφας που την πίνα. Τώρα που σε πήρα εγώ θέλει λιμουζίνα. Πούσουν στη μάνα σου ετάεζες τελώτες. Τώρα που σε πήρα εγώ θέλει και κιλότες. Πούσουν στη μάνα σου ετάεζες τα βούθια. Τώρα που σε πήρα εγώ θέλει και βραδούθια. Παραπάνω. Τόσο, ναι, καλή σας. Μπορεί να πεις ως αύριο το πρωί μπορεί. Ναι. Πες μας έναν τραγούδι, ένα σου πω. Πες μας γείτονα. Ανδρούλα, γείτονα. Η μάνα μου, Γείτονα. η μάνα μου είναι 75 χρονών. Η μάνα μου που ήταν νέα σταματούσε η κυκλοφορία τα αυτοκίνητα για να ακούσουν. Εγώ θυμούμαι. Είναι αλήθεια που λαλεί. Που τον καιρό που ήταν νέα. Πάντως η φωνή της είναι τρομερή. Ναι. Τον καιρό που είχε φωνή που μπούριζε, τώρα δεν ευκαιρνεί. Μα και 75 χρονών. Φτιάνει, πολλά καλή. Το βγάλει τον τόνο που θέλει. Έναν τραγούδι ρίξτο και να αφήσει.